Ο Αλεξάγγελος έξισε απαλά το βερνίκι από το σίδερο. Η πρόβλεψή του επιβεβαιώθηκε. Η σκουριά είχε εισχωρήσει μέχρι βαθιά στο εργαλείο και το έτρωγε αργά. Καρκίνο στα σωθικά. Δεν σηκώνει θεραπεία. Θα μπορούσε να δοκιμάσει κάποιο από αυτά τα ειδικά καθαριστικά, αλλά ήξερε ότι ήταν ανώφελο. Μια μικρή αναβολή δεν θα απέτρεπε το αναπόφευκτο. Έπιασε το εργαλείο και με πόνο το έβαλε στη σακούλα με τα σκουπίδια. Είχε μάθει ότι έπρεπε να πετάει τα πράγματα πριν γίνουν τελείως άχρηστα, αλλά πάντα δυσκολευόταν να το κάνει. Σκούπισε τα ίχνη του οξυδωμένου μετάλλου από τα χέρια του στο πανί και το άφησε πάνω στον πάγκο της κουζίνας. Κοίταξε γύρω τον χώρο. Το δωμάτιο ήταν ασυνήθιστα συνοικυρισμένο, σαν να υπήρχε γυναίκα στο σπίτι. Αν όμως ακουμπούσε κανείς τα τοποθετημένα στις θέσεις τους αντικείμενα, θα ένιωθε το πάχος της σκόνης που τα είχε καλύψει. Δεν ήταν τακτοποιημένα, παρατημένα ήτανε. Εδώ και 6 μήνες, από τη μέρα του χωρισμού του από τη Χριστίνα. Η αλήθεια ήταν ότι δεν του έλειπε τόσο πολύ η ίδια, όσο η παρουσία του γυναικείου σώματος. Καμιά φορά ένιωθε λίγο παραπάνω μόνος, αλλά αυτό δεν είχε να κάνει με τη συγκεκριμένη απουσία. Ήταν μια μόνιμη κατάσταση με την οποία είχε μάθει να ζει εδώ και χρόνια. Η εσωτερική μοναξιά, η αίσθηση της απώλειας τον ακολουθούσε από τη στιγμή που θυμόταν τον εαυτό του. Υπήρξε ένα μοναχικό παιδί, ένας αποχαυνομένος έφηβος και ένας μονόχνοτος ενήλικας. Ήξερε ότι η αίσθηση αυτή ποτέ δεν θα χανόταν, αλλά καμιά φορά τον έκανε να νιώθει λίγο παραπάνω αδύναμος και τότε αναζητούσε παρηγοριά σε κάποια αγκαλιά ή αν δεν υπήρχε κοντά, στο ποτό. Από την αγκαλιά έφευγε γρήγορα, από το ποτό ποτέ. Άπλωσε το χέρι του στο ποτήρι με το ουίσκι, ήπια μια γερή γουλιά, τα σωθικά του ζεστάθηκαν. Κοίταξε από το παράθυρο το σκοτεινιασμένο ουρανό της Αθήνας, καταδικασμένος κι αυτός να οξυδωθεί, όπως το κάποτε αγαπημένο και χρήσιμο εργαλείο του. Το σώμα του τον πονούσε παντού. Θυμήθηκε την προχθεσινή του περιπέτεια, όταν περπατώντας στο κέντρο βρέθηκε στον πυρήνα της διαδήλωσης. Παρόλο που τους έβλεπε να έρχονται, δεν είχε φροντίσει να απομακρυνθεί, βρισκόταν στη μέση. Από τη μια πλευρά οι διαδηλωτές, από την άλλη αστυνομία. Οι υπόλοιποι περαστικοί χάνονταν στους γύρω δρόμους και αυτός εκεί, να περιμένει το μοιραίο. Δεν είχε παραμείνει στη θέση του αρνούμενος να εγκαταλείξει θερμοπύλες, δεν ήταν Λεωνίδας, ούτε φιάλτης. Παραβία επιστρατευμένος οπλίτης που τα πόδια του είχαν παραλύσει από το φόβο, ενώ δεν ήξερε ποιοι ήταν οι σύμμαχοι του και δεν έβλεπε δρόμο διαφυγής. Αναλογίστηκε με τρόμο την αίσθηση της αδυναμίας απέναντι στο αναπόφευκτο. Την επόμενη από το επεισόδιο ημέρα δεν είχε βγει καθόλου από το σπίτι. Οι γάζες ήταν ακόμα τυλιγμένες στα χέρια. Μπαντάζ που μάταια περίμενε τα γάντια και τον αγώνα. Όπως μάταια τον περίμενε εδώ και 18 χρόνια και ο ίδιος. Ο ήχος του κινητού του, το backdoor man με την κραυγή του Μόρισον, τον έβγαλε απότομα από το λίθαργο. I'm out to make it with my midnight dream, yeah. 'Cause I'm a backdoor man. The man don't know, but the little girl understands. All right. Hey.
chicken, then